Μόλις 10 λεπτά μακριά από την Κόρινθο, η Ξυλοκέριζα είναι ένα από τα πιο φιλικά χωριά που μπορεί κανείς να βρει στην περιοχή. Δήμος Κορινθίων ίσον 22 κοινότητες. Κόρινθος με 22 κοινότητες, που σημαίνει ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να προβάλλουμε τον πολιτισμό, την ιστορία, την φυσική μας ομορφιά όλων αυτών των περιοχών, διότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα να αναδείξουμε και τώρα βρισκόμαστε στην Ξυλοκέριζα. Ένα πολύ όμορφο χωριό, πολύ δίπλα από την πόλη της Κορίνθου, το οποίο έχει πολύ μεγάλη ιστορία, πολλά πράγματα τα οποία έχει να μας αναδείξει και να μας πει, και γι' αυτό το λόγο ήρθαμε με τον κατάλληλο άνθρωπο εδώ, τον αγαπητό φίλο και πρόεδρο του χωριού, τον κύριο Κίνα. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Κάποια σημεία, 2-3 σημεία σημαντικά ενδιαφέροντος, τα οποία αξίζει ένας επισκέπτης να έρθει στην Ξυλοκέριζα, ποια θα ήταν αυτά? Να αρχίσουμε από το λιμάνι των αρχαίων και χρεών. Και όχι μόνο, δεν είναι μόνο το αρχαίο λιμάνι, είναι η πολιτεία αρχαία. Εκεί ξεφορτώθηκαν και τα όπλα του αγώνα, ας πούμε. Ένα σημείο το οποίο δεν το γνωρίζει κανένας. Του αγώνα του 1821 εννοώ. Και έχουμε τα πεζοφάναρα στις Ευθείες, στις δύο εισόδους, στην Α και στη Β, στην Επιδαύρου. Προσπαθούμε να εντάξουμε στην ανάδειξη των αρχαιοτήτων και την Ράχη Κουτσογγύλα, η οποία έχει παγκόσμιες μοναδικότητες από ό,τι μας έχουν πει οι αρχαιολόγοι. Γνωρίζω ότι έχετε και πολύ καλή δράση στο κομμάτι και του πολιτισμού κιόλας, και μέσα από το σύλλογο τον οποίο έχετε και τους συλλόγους και τα σωματεία. Και αρκετά μέλη. Εκδηλώσεις για να προσεγγίσουμε και παραπάνω κόσμο. Ναι. Τα παιδιά είναι, όντως αγαπάνε αυτό που κάνουν. Με χορευτικό πάρα πολύ καλό. Αλλά έχουν αρχίσει και αναδεικνύουν και την ιστορία μας. Καλώς ήρθατε στη Ξυλοκέριζα. Καλώς ήρθατε στο Δήμο Κορινθίων. Προορισμός για κάθε εποχή.